βρισκόμαστε στο χώρο που ονομάζεται Μήκη της Μπαρδούνιας, γεφύρι της Μπαρδούνιας. Είμαστε κοντά στο κάστρο της Μπαρδούνιας. Είναι περιοχή που ανήκει στην παλιά κοινότητα του Αγίου Νικολάου. Το γεφύρι αυτό ήταν βασικό γεφύρι, όπως και το γεφύρι της Μέλισσας που είδαμε νωρίτερα, βασικό γεφύρι επικοινωνίας των χωριών του Άνω Ρου του Σμήνου. Ήταν γεφύρι που διευκόλυνε πολύ την προσπέλαση στο παρακείμενο Μήλο, ο Μήλος του Μανίκα, όπως είναι γνωστός, ο οποίος ήταν σημαντικός γιατί διατηρούσε, είχε δυνατότητα όλο τον χρόνο να αλέθει αλέσματα. Λοιπόν, το γεφύρι αυτό δεν έχουμε και γι' αυτό βέβαια ακριβείς πηγές για να το ξέρουμε πότε χτίστηκε, αλλά πρέπει να το υπολογίσουμε ότι είναι του 18ου αιώνα, από το 1700 και μετά χτισμένο. Εδώ το νερό συνεχίζει να διατηρείται όλο το καλοκαίρι, παρότι η μεγάλη ποσότητα του νερού έχει διοχετευτεί για το σωληνώσεων στην υδροδότηση της Μάνης και του Γηθίου και των γύρω χωριών. Ένα προφανώς από το Μήλο, το άλλο το έχω εκεί πέρα βλέπω. Εκεί ήταν ο Μήλος.